Νομίζω, ευλογώντας τα γένια μου, ότι ήταν μια πολύ καλή δουλειά. Κυκλοφόρησε λοιπόν από μια αμερικάνικη εταιρεία, η οποία έκανε ό,τι μπόρεσε, κυρίως στην Αμερική και σε χώρες που δεν ήταν πολύ κοντά μας. Και πάντα είχα στο μυαλό μου να ξανακυκλοφορήσει με μια εταιρεία που να είναι πιο κοντά και στην Ελλάδα. Και μια που τελείωσε το συμβόλαιο με την αμερικάνικη εταιρεία, την Paris Records, με οποία είχα άριστη συνεργασία, το έδωσε σε αυτή την καινούργια εταιρεία, την ROAR, ιδιοκτησίας ενός εξαιρετικού κυρίου, του Άκη του Κοσμίδη, καλός μου φίλος, και πολλά υποσχόμενη και κατά πολύ φιλόδοξη εταιρεία και πιστεύω ότι θα πάει καλά. Αυτή η δεκαετία που μεσολάβησε, από το 2000 μέχρι το 2010 ουσιαστικά, ήταν μια δεκαετία αλλαγής ζωής για μένα. Επέστρεψα στην πόλη μου, έκανα μια άλλη επιχείρηση και ψάχνοντας να βρω τι μου γίνεται, με πήγε από μόνο του και ανακατεύτηκα με τα διοργανωτικά. Και πήγαν πολύ καλά αυτά στα Γιάννα. Ήταν ο Glenn Hughes, η White Snake, οι Scorpions, η Deep Purple, ο Winger, όλοι αυτοί, οι Dokken. Και γι' αυτό πήγε και τόσο πίσω. Και κάποια στιγμή λέω, ρε φίλε, δεν θέλω να με θυμούνται σαν ένα διοργανωτή μόνο, στο κάτω-κάτω μουσικός είμαι. Τα τελευταία χρόνια λοιπόν κάνουμε αυτά τα αφιερώματα σε ανθρώπους που με επηρέασαν, που μου άλλαξαν τη ζωή ουσιαστικά. Και μπορεί φαινομενικά με αυτά που κάνω συνήθως ο Elvis Presley να μην έχει ιδιαίτερη σχέση ή ο Jim Morrison, παρόλα αυτά για μένα είναι αυτοί που με βάλαν στο κουρμπέτι. Και το διασκεδάζω πάρα πολύ γιατί είναι και μια πρόκληση και για μένα και για τους μουσικούς μου, γιατί δηλαδή αν έχεις ένα κιθαρίστα που έχει μεγαλώσει με τον Πετρούτσι και τον βάζει να παίξει Scotty Moore, τον κιθαρίστα του Elvis, ή Robbie Krieger, τον κιθαρίστα των Doors, ή τον μπασίστα και τον drummer. Είναι μεγάλη πρόκληση και επειδή είμαι και τυχερός, έχω εξαιρετικούς μουσικούς μαζί μου, τα καταφέρνουμε και έχει πλάκα. Λόγω εμπειρίας και μόνο, δεν συμβουλεύω κανένα από τα παιδιά να πιστέψει ότι θα βγάλει λεφτά από αυτή την ιστορία. Και ίσως είμαι από τις τελευταίες σειρές που κάποτε βγάλαμε λεφτά. Όχι, δεν γίναμε πλούσιοι, αλλά συντηρούμαστε και καλά. Που είναι πάρα πολύ δύσκολο. Και γι' αυτό συμβουλεύω όλα τα νέα παιδιά να ασχοληθούν παθιασμένα χομπίστικα, αλλά με πάθος. Ας πούμε, ο κιθαρίστας που έχω, τον οποίο θεωρώ από τους καλύτερους κιθαρίστες που έχω παίξει ποτέ, ο Μπάμπης Σαγανάς, τελείωσε την ιατρική με τιμία και είναι ερευνητής γιατρός για τον καρκίνο και το χαίρομαι πάρα πολύ που το συνδυάζει όμως. Η δουλειά του όμως είναι αυτή και τώρα θα πάει στην Ελβετία και θα παίρνει 6.000 το μήνα. Αν έμενε εδώ μπορεί να παίρνει 60 το μήνα. Opposites attract. Opposites attract. Δεν μου αρέσει να βάζω τέτοιους διαχωρισμούς τότε που ήμασταν εμείς. Το βρίσκω ανόητο. Η κάθε εποχή έχει τα θετικά και τα αρνητικά. Και φυσικά το ίντερνετ είναι ένα μέσο τεράστιας διευκόλυνσης. Είναι όπως αυτό, δηλαδή το παράθυρο στον κόσμο, έτσι. Παρ' όλα αυτά όμως την ίδια στιγμή κάνει τεράστια ζημιά και αυτό δεν
φοβάμαι ότι δεν το καταλαβαίνουμε ακόμη. Σε όλους τους τομείς. Θέλει προσοχή. Στο θέμα της μουσικής είμαι κάθετα ενάντια στο ίντερνετ. Και στη διάδοση της μουσικής μέσα από το ίντερνετ, αυτή η ταχύτατη διάδοση πληροφορίας που σε κάνει να μην κάνεις compute και να καταλάβεις τη σπουδαιότητα της μουσικής και με την ίδια έννοια ότι αυτό που είναι σήμερα δεν θα είναι αύριο, είναι ένα το κρατούμενο αυτό, και δεύτερο και πιο βασικό, αρχίζει να χάνεται σιγά σιγά ο ανθρώπινος παράγοντας στη μουσική, η ψυχή. Και το rock and roll είναι η ψυχή. Και μην χάσουμε την ψυχή. She's a pain in my ass. Who you calling a pain? Pain in my ass. She never ever gives me a pain. Pain in my ass. I never wanna lose this pain. No. Oh, now this pain. Pain in my ass. Όλο αυτό το ταξίδι με τους Troublemakers ήταν φανταστικό. Δεν θέλω να ξεχάσω τίποτα. Ακόμη και τα περίεργα που είχε να κάνει κυρίως με το γεγονός ότι πήγαινε σε μια ξένη πόλη. Ήμασταν από τους πιονέρους αυτής της ιστορίας και μάλιστα βοήθησε πολύ η τηλεόραση αυτό, έτσι. Δηλαδή να πάει να παίξεις σε ένα χωριό στον Εύρο. Μας βλέπαν στο τζάμι και πηγαίνει. Ξαφνικά βλέπαμε ότι δεν υπήρχε εστιατόριο εκεί. Ήξερα πρέπει να μείνουμε σε κουκέτες φαντάρων. Παρ' όλα αυτά, όλα αυτά μένουν σαν πολύ όμορφες αναμνήσεις. Και η πρώτη περίοδος με τη Τζούλη Μασίνο, που η μπάντα ήταν λίγο πιο jukebox, παίζαμε λίγο από όλα, αλλά είχε τεράστια επιτυχία στο Μήλο. Κάναν ουρές για να μας δουν και άλλες εποχές. Με την αγωνία της αλλαγής μετά που αποφάσισα να γυρίσουμε στις ρίζες μας, να το κρατήσουμε τα 5 αγόρια. Και όπως μας ήταν πάρα πολύ ωραία. Η επιστροφή μου στα Γιάννα με τις αγωνίες, δηλαδή τα ενδιάμεσα πάντα είχαν, ξέρεις, η αγωνία του άγνωστου. Θα γίνει, θα κάτσει, θα τα καταφέρουμε. Αλλά ήταν μια και συνεχίζει ένα πολύ ωραίο ταξίδι. Another sleepless night, another lonely ride. You'll never be the same again. No. Shots said you lost the rolling soul, but all your hope is gone. In the street of broken dreams, for the broken hearts on the street of broken dreams. Ο Τζο έχει φανατικούς οπαδούς και περιμένουν όλοι να ακούσουν δικά του κομμάτια. Για κάποιο λόγο δικό του προφανώς, ίσως από ανασφάλεια, προτιμά να παίξει πιο γνωστά κομμάτια για να λειτουργήσει περισσότερο ως διασκεδαστής. Και εγώ το σέβομαι αυτό, αλλά είναι δική του απόφαση το τι είδους κομμάτια θα παίξει. Και το ωραίο είναι ότι μεταξύ μας, ξέρεις, επειδή σκάψαμε τις ρίζες μας και πέρα από το γεγονός ότι για μένα είναι εφηβικό μου είδωλο ο Τζο, βρήκαμε κοινά στο Muddy Waters, στον Elvis, στους Beatles, στους Doors, στους Rolling Stones, κατάλαβες. Και αυτά τα κοινά μας τα περνάμε. Και αυτό έχει ενδιαφέρον. Προσπαθώ να σου πω την αλήθεια, να του πω ότι, μάλλον όχι να του πω αλίμονο, αλλά να του περάσω το μήνυμα ότι ο κόσμος θέλει και ζήτησε να παίξουμε και κάποια άλλα δικά του κομμάτια. Θα φανεί. From the look on your face, you were trouble, and that's the price to pay. When I needed and wanted a love, you to call me your lover. I've been down and around, got my feet on the ground. A good old love and a fooling around. Don't you worry, baby, wanna do you no harm. One condition, honey, I want you to want anything that I want. Κάποια άλμπουμ έχουν κλείσει τον κύκλο τους. Δηλαδή το πρώτο βινίλιο που έκανα με το φίλο μου τον Ζάικο από τους Blues Wire ήταν ωραίο. Δηλαδή θα έδωσα το εξώφυλλο γιατί είμαι σαν να πήγα σε γάμο στο εξώφυλλο, αλλά τότε το ξέραμε. Αλλά ήταν ένα βινίλιο rock and roll ωραίο. Το δεύτερο που έκανα με τη Μασίνο και αυτό έχει κλείσει τον κύκλο του, δεν έχει να μου πει τίποτα. Το Forbidden Paradise είναι ένας πολύ καλός δίσκος
που δυστυχώς δεν τον κατάλαβε πολύ ο κόσμος. Αυτό θα ήθελα να τον ξανακυκλοφορήσω. Και υπάρχει σκέψη με τη Roar. Και για βινίλιο κιόλας, φίλε Γιάννη. Let me take you back in time. Well, rocking was so much fun. Partying every day and night. This it was '89. When you really wild, where a sweet child of mine. I just couldn't get enough. Body my dreams still the same. We were living on a prayer. Εγώ είχα φτάσει σε ένα εξαιρετικό σημείο το φεστιβάλ στο Κάστρο. Το Castle Rock Festival. Αυτό γινόταν σε ένα σημείο του Κάστρου που ήταν εξωπραγματικό, πραγματικά. Θύμιζε και η Ρόδη με την καμάρες και τέτοια. Αλλά το ωραίο ήταν ότι έμπαινες από μία είσοδο, από μια στοά που είχε μπουντρούμια και όλο αυτό το εκμεταλλευόμουν πολιτιστικά. Με εκθέσεις κυριλέ πράγματα, με ηχογραφήσεις, με μουσικά εργαστήρια. Σε σημείο που και ο φίλος μου ο Coverdale μίλησε για ένα outrageous μέρος και η James που ήταν η τελευταία συναυλία που έγινε εκεί, πάθαιναν πλάκα. Που λέει να το φτάσει σε τέτοιο σημείο αυτό το φεστιβάλ που να μην ενδιαφέρει κανέναν ποιος θα παίξει, γιατί είναι τόσο ωραίος ο χώρος. Και το φτάσαμε λοιπόν και η ηλική ηλικιότητα είπε ότι μόλις έχασε ο δήμαρχος που το στήριξε αυτό, το καταστρέφουμε. Και το παιδί αυτού είναι το Ιωάννα Rock City, που είναι η 5η χρονιά που έγινε πέρυσι. Και ουσιαστικά στηρίζει την τοπική σκηνή ένα διήμερο σε πιο μικρό χώρο, αλλά πάλι με εκθέσεις, δηλαδή ώστε να φαίνονται και άλλοι καλλιτέχνες σε σχέση με το ροκ. Δηλαδή θα γίνει μια έκθεση ζωγραφικής, αλλά με πορτρέτα ροκ. Και σε αυτό στο Ιωάννα Rock City πάντα έχω ένα καλεσμένο. Πέρασε από εκεί ο Kip Winger, μαζί με τον φίλο μας τον Cengiz Oglu από την Τουρκία, ο Τζολιν Τέρνερ, ο Μπάρι Μπάρνς, τέτοια πράγματα. Το άλλο που κάνω, και αυτό έχει πολύ μεγάλη σημασία και πάλι το καταλαβαίνω, είναι ότι μαζεύω σχολεία στο Πνευματικό Κέντρο των Ιαννών και τώρα το κάνω και σε άλλες πόλεις και τους μιλάω για το ροκ. Με βάση την ιστορία, με προβολές ταυτόχρονες και τους τραγουδάω κιόλας, δηλαδή όταν θα αναφερθώ στους Rolling Stones, τους λέω ένα κουπλέ και ένα ρεφρέν να καταλάβουν πώς ήταν το Satisfaction, ρε παιδί μου, ή όταν φτάσω στους Guns N' Roses. Και εκεί τους περνάω και κάποια μηνύματα να ξεκαθαρίσουν στο κεφάλι τους τι είναι το ροκ, ότι είναι παρεξηγημένο το ροκ στην Ελλάδα ακόμα. Ξεχνάμε ότι πάνω απ' όλα μια μαγική μουσική. Τα υπόλοιπα δεν μας ενδιαφέρουν. Τα κάνει ο καθένας τι θέλει για το κεφάλι του. Vanity, insanity, celebrity, thinking you're the chosen one. You never get it out for me. One of these days you'll be a star sleeping with the devil. Sold your soul. Fame, yeah. Fame, yeah. Come on. Αν σταματούσα αύριο θα ήταν βίαιος ο τρόπος για να σταματήσω και δεν θέλω να το σκέφτομαι. Παρ' όλα αυτά, ναι, εάν πω ότι θα έπρεπε να σταματήσω, είμαι πάρα πολύ χαρούμενος με όλα όσα έχω κάνει και θεωρώ τον εαυτό μου πάρα πολύ τυχερό, γιατί έχω κάνει εφηβικά μου όνειρα πραγματικότητα. Μπορεί να μην έγινε ποτέ ο Χαλίφης στη θέση του Χαλίφη, έτσι, αλλά το γεγονός ότι είχα στο σπίτι της μάνας μου τα γκρουπ που έλειωνα τους δίσκους του και τους έκανε μουσακά να φάνε, ας πούμε, ήταν μεγάλη ικανοποίηση. Θα ήθελα η μουσική μου να γίνει λίγο πιο γνωστή. Μιλάω για τα δικά μου τα κομμάτια και η αλήθεια είναι ότι μέσα στην αγωνία της μουσικής επιβίωσης, στην ζυγαριά τη μουσική, υποβίβασα λίγο τη δική μου τη μουσική, γιατί πάντα ήμουν διασκεδαστής και δεν έπαιξα όσο θα έπρεπε δικά μου κομμάτια. Και μερικά από αυτά είναι καλά. Αλλά επειδή ξέρεις, δεν υπάρχει η δυνατότητα της στήριξης, θα σου πω ένα μικρό παράδειγμα. Βγαίνει ένα κομμάτι για τη Eurovision και λες, ρε φίλε, τι αηδία είναι αυτή. Και αφού το έχεις ακούσει 88.000 φορές από όλα τα μέσα, μετά λες, μπορεί να μπας και είναι και λίγο καλό. Καταλαβαίνεις, δηλαδή, εμείς δεν έχουμε αυτή τη δυνατότητα που μπορεί να είναι ένα καλό κομμάτι και θα πρέπει ο κόσμος να το καταλάβει μόνο από τα live, που μπορεί να είναι σε 100 άτομα. Έτσι. Με μια συχνότητα. Οπότε αυτό θα το ήθελα. Ήθελα λίγο η μουσική μου να ακουστεί λίγο περισσότερο. Κατά τα άλλα, είμαι από τους τυχερούς. Και το έχω γουστάρει πολύ και συνεχίζω να το γουστάρω.